Διπλό μέσα στη Βέρεια Ξαφιολέ, ολέ τώρα που βγαίνει. Νούμερο 18 Ράνιτς. Νούμερο 19 Στεφανίδης. Το Ρατζίσκι δεν το πήρε στην Νούμερο 26 το Μαρά. Και νούμερο 33 Καρακατσάκη. Προπονητής Δημήτρης Καλαϊνίδης. Όμιλος Σούπερ Μάρκετ Καρπανίδης. Διοικητής του αγώνα ο κύριος Θεοδάφος. Ήταν μαλάκα να ήταν να πέσει μαλάκα πριν. Ήταν να πέσει. Για πες, ρίξτε εσύ. Όχι τώρα. Κάτσε και σε κάνω φωτογραφία. Χαρτάκια! Μέσα στη Βέρεια Ξαφιολέ, ολέ, διπλό μέσα στη Βέρεια Ξαφιολέ.